Για το θαύμα και το μεγαλείο της ζωής δεν μιλούν μονάχα αυτοί που τη ζουν και τη χαίρονται. Αιώνιοι νοσταλγοί της ομορφιάς της ζωής είναι και εκείνοι που έφυγαν από αυτήν. Είναι βαρύ το χώμα που σκεπάζει τους λεβέντες και γίνεται βαρύτερος ο καημός τους όταν το χειμώνα τα κρύα χιόνια σκεπάζουν το μνήμα τους. Θυμούνται τότε τον επάνω κόσμο, θυμούνται την παλικαριά και τους ωραίους αγώνες τους, τα γλέντια και τις βάσεις, τους χορούς και τα τραγούδια, το φως του ήλιου και τα γελαδίματα των πουλιών, την όμορφη φύση που είναι χαρά Θεού. Τα μνήσεις των νεκρών απλώνονται πάνω από όλες τις εποχές του έτους. Φώταξον ήλεμ φώταξον, ας λύουνταν τα χιόνε, να έρχουν στο ταφόπο μου και κελαϊδούν τα ειδώνε. Και κατά μια άλλη παραλλαγή μυρολογούν τα ειδώνε. Ήλιε μου, με τη ζέστη σου λιώσε τα κρύα χιόνια, να ψάλουν ύμνους διάφορους στον τάφο μου τα ειδόνια. Τραγουδά ο Χρύσανθος, στη λύρα ο Γιωργούλης Κουγιουμτζίδης. Φωτάξονοι λεμφάταξον, ας λύγουνταν τα χιόνια, να ήρχουσον τα φόπο μου και κυλαϊδούν τα ειδώνια. Τα σφυρίγματα του Τσομπάνη και ο γλυκός ήχος της φλογέρας του είναι ένας ύμνος προς την όμορφη φύση. Είναι ο πιο γνήσιος αντίλαλος της ήρεμης ζωής. Το πιο λιτό τραγούδι της. Γι' αυτό και ο μελοθάνατος παρακαλεί να τον θάψουν πάνω σε ψηλή ραχούλα. Εκεί θα έχει συντροφιά του τον αχώ της φλογέρας του Τσομπάνη και τα κελαϊδίματα των πουλιών. Αναποθάνω θάψτε με σε έναν ψηλό ρασιόπον, να ακούω τσοπάν σύριμαν και καβαλί λαλόπον. Όποιος φεύγει από τη ζωή δεν ξαναγυρίζει σε αυτήν. Ο γέροντας δεν ξανανιώνει. Όποιος χαίρεται τη ζωή, μονάχα αυτός δεν μετανιώνει. Αυτά μας λέγει ο πόντιος λαϊκός ποιητής το ακόλουθο δίστιχο. Που αποθάν κυκλώσκεται, που γερά κινεούται, που τρώει και πίνει και χαίρεται, καμίαν κικομπούται. Παίζει λύρα και τραγουδά ο Νίκος Τσαλικίδης. Που ιεράκι νεούτε, που από θα κυκλώσετε, που ιεράκι νεούτε, που τρώει και πήγεσετε, καμιά κομπούτε, που τρώει και πήγεσετε, καμιά κομπούτε.
τη φαντασία και τους συναισθηματισμούς, ο λαϊκός ποιητής στέκει συχνά μπροστά στην πραγματικότητα, κατανοώντας απόλυτα το περιεχόμενό της. Σκέπτεται ότι η ζωή του ανθρώπου είναι προσωρινή. Πρέπει λοιπόν να τη δει κανείς με ρεαλιστικό βλέμμα. Ας κάνουμε τραγούδι το μόχθο, ας τραγουδήσουμε την ομορφιά της ζωής. Είναι απλή η διαδικασία για την απόλαυση της χαράς. Είναι σύντομος ο χρόνος της ζωής για τον καθένα. Ας τρώγουμε και πίνουμε και εμείς ας τραγωδούμε. Στον κόσμον έγκαι θάνατος, εμείς πάντα κιζούμε. Η θρησκευτική πίστη του ποντιακού λαού παρέμεινε ακλόνητη σε όλη τη διάρκεια των αιώνων. Οπλισμένη η ποντιακή ψυχή με τούτη την πίστη αγωνίστηκε για την δόξα του έθνους όταν τούτο ζούσε ελεύθερο, αλλά και όταν στέναζε υπόδουλο. Στέκει με δέος η ποντιακή ψυχή μπροστά στο θαύμα του έναστου ουρανού. Ατενίζει εκείνο αερά την αγία μορφή του δημιουργού του σύμπαντος. Υπακούει και πειθαρχεί στην υπερτάτη δύναμη. Χαίρεται το μεγαλείο της. Διαισθάνεται η ποντιακή ψυχή ότι η πίστη στο Θεό δίνει νόημα στη ζωή. Έτσι η ανθρώπινη ύπαρξη δεν είναι εξεκρέμαστη, έχει συγκεκριμένο προσανατολισμό. Βίωμα στην ψυχή του λαού μας η θρησκευτική πίστη. Υπέρτατο αγαθό Θεός. Ο υπέρτατος και ο πραγματικά δίκαιος κριτής όλων των πράξεων του ανθρώπου, δικαιοκρίτες. Οι ποντιακές εκφράσεις «Ο Θεόν ακρίνδε, ντό λόγον θα δεις η δικαίαν κρίση σ' άλλο των κόσμων. Ας ανθρώπσε δικαιώθες, στον δικαιοκρίτην εμπροστά ντό θα λες». Φανερώνουν την απόλυτη και πλήρη αφοσίωση των απλών ανθρώπων του λαού στο ιδεώδες της δικαιοσύνης του Θεού. Μέσα στα λιανοτράγουδα του ποντιακού λαού προβάλλει ακλόνητη η πίστη του στην Θεία Δικαιοσύνη. Ο Θεός βρίσκεται ανάμεσα στους ανθρώπους. Παρακολουθεί τα προβλήματά του και απονέμει δικαιοσύνη όταν υποβάλλεται σε αυτόν σχετική παράκληση. Καταπληγωμένη η ψυχή του νέου, το ωραίο αίσθημά του όπου στήριξε την ελπίδα για την ευτυχία της ζωής μένει ανεκπλήρωτο. Εμποδίσει την δικαίωσή του η κακία των ανθρώπων. Όμως η πληγωμένη ψυχή δεν έχει χάσει τη μεγάλη της ελπίδα. Είναι ο δικαιοκρίτης, ο Θεός, ο οποίος θα κρίνει και τον αδικημένο και την κοινωνία που στην συγκεκριμένη περίπτωση συμπεριφέρεται άδικα. Ουρανέ παράκλητε, κατέβα και λακρίσον, εμέγγε την αγάπη μου σε ένα μερέαν πίσω. Υμνεί η ποντιακή μούσα την Θεία Δικαιοσύνη. Αδικούμενοι και δικούντες από αυτήν θα κριθούν.
Είναι σύνηθες το φαινόμενο η φυλαγωμένη από τον έρωτα ψυχή να οδηγείται σε υπερβολές. Παρομοιάζει ο λαϊκός ποιητής την αγαπημένη του με θεά. Η αγάπη του προς αυτήν εγγίζει κάποτε τα όρια της λατρείας. Όμως αυτή η υπερβολή σε καμιά περίπτωση δεν μειώνει τον σεβασμό και την πίστη προς τον Θεό, που είναι και παραμένει πάντοτε το υπέρτατο αγαθό της ζωής. Η πρώτη αφοσίωση του ανθρώπου, ο βασικός προσανατολισμός του, έχει κατεύθυνση προς εκείνον, ο οποίος είναι η αστήρευτη πηγή της χαράς και της ευτυχίας των ανθρώπων. Η πίστη στον Θεό είναι το πρώτο ιδεώδες. Όλα τα άλλα ιδεώδη επακολουθούν. Στο ποντιακό λιανοτράγουδο που θα ακούσετε τώρα, προσδιορίζει ο λαός ανάγλυφα τη συμπεριφορά της ψυχής του έναντι του Θεού, σε συνδυασμό με την αγωνία της για την δικαίωση ενός αισθήματος. Αδάς στον κόσμο να αγαπώ, είναι αν Θεόν και σένα. Αν θέλεις δέβασον ανοιχτήν και έβγαλτε μόν το ψέμα. Τραγουδά η Μαρία Ευσταθιάδου και παίζει λύρα ο Γεωργούλης Κουγιουμτζίδης. Ο σεβασμός του ποντιακού λαού προς τον θεσμό του γάμου είναι απόλυτος. Βαθιά είναι η πίστη ότι πρόκειται περί ιερού δεσμού. Η ευαγγελική ρίση «Ούς ο Θεός συνέζευξεν άνθρωπος μη χωριζέτο» είναι κανόνας, ο οποίος στηρείται με θρησκευτική ευλάβεια. Στο δύστιχο που ακολουθεί φανερώνεται ακριβώς η ασάλευτη πίστη σε αυτόν τον κανόνα. Ο πόντιος λαϊκός ποιητής συγκρατεί τον πόνο του. Διαδηλώνει την πίστη και το σεβασμό του προς την ιερότητα του γάμου. Έχασε την αγάπη του, παντρεύτηκε με άλλον. Ήταν άδικο. Εκείνη δεν βρήκε την ευτυχία που ζητούσε. Εκείνος που την έχασε είναι δυστυχισμένος, αλλά η πραγματικότητα δεν αλλάζει. Τραγουδά ο πονεμένος νέος που βλέπει την αγαπημένη του στα χέρια άλλου. Άδικον έτον, άδικον, άμαν κι καταρούμε, άσον άντρας χωρίζωσε, άσον Θεόν φοβούμε. Άδικο ήταν, άδικο. Όμως κανένα δεν καταριέμαι. Θα μπορούσα να σε χωρίσω από τον άντρα σου, όμως φοβούμαι από τον Θεό. Δεν είμαι εγώ εκείνος που θα παραβεί τον ηθικό νόμο του. Συχνά ο αδικούμενος καταργείται αυτόν που τον αδικεί. Στον τομέα των αισθημάτων οι κατάρρες είναι πολλές και διάφορες. Πέφτουν επάνω σε εκείνους που εμποδίζουν την δικαίωση ενός ερωτικού αισθήματος. Σχεδόν όλες οι κατάρρες έχουν ένα βασικό χαρακτηριστικό. Οι αδικούμενοι στον αισθηματικό τομέα επικαλούνται την Θεία Δικαιοσύνη. Στο δύστιχο που θα ακούσετε σε λίγο, ο λαϊκός ποιητής δεν απευθύνει σκληρές κατάρρες προς την κόρη που τον εγκατέλειψε. Μαζί της έζησε στιγμές ευτυχίας και χαράς. Όμως εκείνη στο τέλος τον πρόδωσε. Ο πονεμένος νέος δεν θέλει να δοκιμάσει άλλη χαρά. Θα ήθελε όμως να συμβεί το ίδιο και με την αγαπημένη του. Τον κυριεύει αίσθημα ζήλιας, θλίβεται για το χωρισμό τους. Αγγέλ να παραστέκνεσαι και ο Θεόν αναμέντζε. Όσον δε χάρες μετεμέν, εκείνον απομέντζε. Στη ζωή, τη χαρά του έρωτα να μην τη δοκιμάσεις ξανά. Χάρηκες τόσο μαζί μου αυτή τη χαρά που δεν χρειάζεται να την αναζητήσεις και πάλι. Τραγουδά ο Χρύσανθος.
Αγγέλα παρασιτήγνεσενε κι ο Θεόν να αναμέζενε. Αγγεναζόνται Είναι απέραντη η αγάπη προς τη ζωή. Είναι ωραία η πλάση. Θαυμάσιο το αρχιτεκτονικό σχέδιο του δημιουργού. Ο ουρανόν και η θάλασσα, η γη και όλα τα πάντα. Έλα ρίζα μας χαίρουμες, πασχήμ θα ζούμε πάντα. Έχει μεγαλείο η ζωή. Είναι τόσο όμορφη. Αξίζει να τη χαρούν ιδιαίτερα οι νέοι, δικαιώνοντας το ωραίο και αληθινό αίσθημά τους. Παίζει λύρα και τραγουδά ο Νίκος Τσαλικίδης. Κι όλα τα πάντα, κι όλα τα πάντα, ο ουρανός και η θάλασσα, κι όλα τα πάντα, κι όλα τα πάντα. Έλα ριζά μας χαιρούμε, σπάσχην θα ζούμε πάντα, σπάσχην θα ζούμε πάντα. Έλα ριζά μας χαιρούμε, σπάσχην θα ζούμε πάντα, σπάσχην θα ζούμε πάντα.